Κοίτα, κοίτα. Να ανοίξω την υπηρεσία. Άνοιξε το. Σαν γαϊδάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος με γαλάφια. Από εδώ. Βάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Έκανε. Βάλω μια φωτογραφία από εδώ πέρα πίσω. Από πού? Φωτογραφία. Έτσι. Έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί που νιώτανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτο δεν το έβγαλες. Απ' Κλούντι, Κλούντι, καλημέρα. Κλουντάκο. Κλουντάκο. Ω, μου έκανε λούτσα. Κλούντι. Κλούντι, κουνά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μου στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Πώς ρε Κλου? Το σκάτα. Δεν θέλει τώρα. Θα το πείσουμε.